Η Αμερικανίδα πρέσβυρα αποφάσισε να ακολουθήσει τα χνάρια της Βασιλομήτωρ Μαντώνας και να ξεχυθεί και εκείνη με τους καλούς της φίλους στις ομορφιές του Ιωνίου, απολαμβάνοντας το απέραντο γαλάζιο. Μαζί με τη φίλη της, ειδική στη μακροζωία, Κέιτ Ζέλε και άλλους ειδικούς καλοζωιστές, δείπνησαν σε τοπικό ταβερνάκι, ενώ κατόπιν απόλαυσαν κοκτέιλ με ρετσίνα στο μπαρ του Μίτσου. «Δεν χρειάζεται να πηγαίνουμε σε γκλάμουρ εστιατόρια και μπαρ», είπε η παρέα της πρέσβυρας. «Κλέβουν τη λάμψη μας με τα πολλά τους αστέρια και τα φωτάκια ψήρες. Εμείς προτιμάμε τις ταβέρνες με λαδόκολα και λάμπες φθορείου. Εκεί λάμπουμε. Άλλωστε, τι τα καλλιεργούμε τέτοια νύχια. Ξέρετε πόσο εύκολα μπορώ να καθαρίσω τις σαρδέλες με το μικρό μου δαχτυλάκι». Η ειδική επί της μακροζωίας, φίλη της πρέσβυρας, δήλωσε στους αυτόχθονες ηθαγενείς πως το μυστικό της μακροζωίας είναι πολύ απλό. Να κάνετε ακριβώς αυτό που κάνουμε εμείς, να έχετε πολλά λεφτά και λίγες ευθύνες. Ο απλός λαός άκουσε με περίσκεψη τα σοφά λόγια και μετά είπε «Τι βάψαμε». Έξω από το μπαρ του Μίτσου, σε έναν σχεδόν γκρεμισμένο τοίχο, η πρέσβυρα προσπάθησε να διαβάσει κάτι που ήταν γραμμένο με σπρέι, αλλά δεν τα κατάφερε και έτσι ζήτησε βοήθεια από τον πιστό βοηθό της. Εκείνος διάβασε «Πατρίδα μαραμένη, σ' άγνωστους τόπους και καιρούς χαμένη. Εικόνα παργοσβήνης μέσα στο ψέμα της ειρήνης. Οι τόσες νίκες γίναν κι αυτές αντίξωες συνθήκες και αναλάβαν μύστες να σε μοσχοπολίσουν στους τουρίστες». «Τι σημαίνει αυτό?» ρώτησε η πρέσβυρα. «Χαζομάρες», απάντησε ο βοηθός της. «Μη δίνετε σημασία». Η παρέα μετακινήθηκε από νησί σε νησί με τη βάρκα του κυρ Στέλιου. «Πώς και δεν προτιμήσατε κάποιο γιότ?» την ρώτησε κάτοικος. «Δεν μου αρέσει να προκαλώ όταν εκδράμω στις απικίες», είπε καλοσυνάτα η πρέσβυρα. Τα βράδια η παρέα κοιμόταν σε αντίσκηνα σε ερημικές παραλίες, ενώ συνεργάτες της μοιράζαν παντού φιγβολάν με τη φράση «Να είστε ταπεινοί, κάνει καλό».